Να σας καλησπερίσουμε. Μπήκαμε και στο 2026. Ξεκινάει πάλι η Σχολή Γονέων με αυτές τις μηνιαίες ομιλίες. Σήμερα έχουμε μαζί μας τον πατέρα Θανάσιο Λαγουρό. Είναι νομικός θεολόγος. Είναι εφημέριος στον Άγιο Κοσμά τον Νετολό, που είναι ένα παρεκκλήσιο στην Αγία Παρασκευή. Είναι από τους πολύ εκλεκτούς ιερείς, αγωνιστές, με φρόνημα. Έχει ο ίδιος έτσι και πείρα εξομολογητική. Παράλληλα ασχολείται και με το χώρο του βιβλίου, με φιλολογικές επιμέλειες βιβλίων κτλ. Γνωριζόμαστε εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Το θέμα που θα μας αναπτύξει σήμερα είναι οι λογισμοί στη ζωή των χριστιανών και όχι μόνο στη ζωή μας και η αντιμετώπιση τους. Είναι ένα κεφάλαιο πάρα πολύ δύσκολο, πολύ σύνθετο. Έχει να κάνει με λογισμούς που προέρχονται από τον Θεό, με λογισμούς από τον εαυτό μας, με λογισμούς από τον διάβολο. Μπλεκόμαστε πολλές φορές και παιδευόμαστε, βασανιζόμαστε. Είναι μια ωραία έτσι απάντηση που μπορεί να δώσει κανείς σε ανθρώπους που λένε, όταν τους λες να πάνε να εξομολογηθούν και σου λένε, μα δεν έχω κάνει κάτι, δεν έχω πειράξει άνθρωπο, τι να πάω να πω σε μια εξομολόγηση? Και μόνο το κεφάλαιο των λογισμών που γυρνάνε μέσα στο μυαλό μας σκέψεις, καχυποψίες, πονηράδα, ζήλια, φθόνος, κακία, έτσι βγαίνει μια μαυρίλα, μια κατάθλιψη, μια θανατήλα. Και μόνο αυτό, το να πεις ότι βασανίζεσαι με τον ίδιο στον εαυτό, με το κεφαλάκι σου το ίδιο, δεν είναι λίγο. Αλλά επειδή δεν θέλω να μακρηγορήσω, δίνουμε το λόγο στον πατέρα Αθανάσιο. Ευχαριστώ τον πατέρα Βασίλειο και την καλή σας τη συντροφιά για την πρόσκληση. Είναι μερικά χρόνια, 4, 5, 6 ίσως, που είχα ξανάρθει και συνεπώς μου φαίνεται γνώριμος ο χώρος, μικρός, ζεστός και φιλικός. Ο πατέρα Βασίλειος με αυτά τα οποία είπε ουσιαστικά συμπίκνωσε όλο το νόημα της σημερινής εισηγήσεως, η οποία είναι δοκιμή να παρουσιάσει σε αδρές γραμμές, διότι είναι ένα τεράστιο θέμα αυτό το θέμα των λογισμών. Θα κάνουμε κάποιες νήξεις και αν από εκεί και πέρα υπάρχουν και απορίες που πιστεύω ότι θα υπάρξουν και μπορούμε να τις συζητήσουμε, πολύ ευχαρίστως. Εγώ έχω κάμποσες σημειώσεις, δεν θα σας κουράσω με την ανάγνωση σελίδων, μην τις βλέπετε πολλές και θορυβήστε. Ακούσαμε χθες στο Ευαγγέλιο του Ζακχαίου ένα από τα πολλά παραδείγματα τα οποία περιέχονται μέσα στα Ευαγγέλια. Θειεγώγγιζον λέγοντες ότι παραμαρτωλό ανδρή εισήλθε καταλύσε. Να λοιπόν η πρώτη ένδειξη των λογισμών. Έλεγαν μέσω τους πρώτα και εν συνεχεία έξω τους, τι πάει και κάνει τώρα αυτός που πάει στο παλιόσπιτο του Ζακχαίου. Αυτή λοιπόν είναι μία σκέψη, η οποία είναι εσωτερικός λόγος, εσωτερική σκέψη και εν συνεχεία γίνεται διατύπωση, λέγοντες. Εξωτερικεύεται και γίνεται προφορικός λόγος. Και δεν είναι μόνο αυτό που μας βάζει σε σκέψεις. Είναι και το γεγονός, Πάτερ Βασίλειε, ότι προ λίγων ημερών ένας γνωστός φιλόσοφος, ο Χαράρι, δεν ξέρω αν λέω σωστά και το όνομά του, εκφράστηκε με έναν υποτιμητικό τρόπο, συγκεκαλυμμένο βέβαια μέσα από την ψευτοφιλοσοφία και την επιστήμη, ότι θα έρθει η τεχνητή νοημοσύνη και ό,τι είναι λόγια θα τα αντικαταστήσει. Και συνεπώς η βίβλος, επί παραδείγματι, θα υποκατασταθεί από την τεχνητή νοημοσύνη, γιατί δεν είναι παρά απαρίθμηση από λόγια. Και συνεπώς η τεχνητή νοημοσύνη, η οποία επεξεργάζεται λέξεις, θα φτιάξει νέα κείμενα και θα φτιάξει νέα θρησκεία. Βλέπουμε λοιπόν ότι στο βάθος, μέσα στον εσωτερικό μας λόγο
και στον εξωτερικό μας λόγο, στη διατύπωσή του, υπάρχει μια άμεση σχέση και μέσα εκεί διαδραματίζεται ένας τεράστιος και ισόβιος αγώνας. Και υπ' αυτήν την έννοια νομίζουμε μερικές φορές ότι η άσκηση είναι να κάνω την νηστεία, να πάω στην εκκλησία, να ανάψω το κερί μου και ότι είναι κάτι δύσκολο που το κάνουν στα μοναστήρια αυτό το πράγμα και για μας δεν είναι, ενώ ο έλεγχος των λογισμών και συνεπώς των παθών, τα οποία έχουν τη ρίζα τους στους λογισμούς, είναι κάτι το οποίο μπορούν να το κάνουν όλοι οι άνθρωποι εξωτερικά. Υπ' αυτήν την έννοια οι λογισμοί δεν είναι κάτι που αφορά μόνο τους χριστιανούς, δηλαδή μην παραπλανηθούμε από τον τίτλο που δόθηκε στη σημερινή εισήγηση, οι λογισμοί στη ζωή των χριστιανών, στη ζωή όλων των ανθρώπων. Απλώς εμείς το εξειδικεύουμε στη ζωή των χριστιανών, οι οποίοι είναι αποφασισμένοι να πολεμήσουν αυτόν τον εσωτερικό πόλεμο και να αντιμετωπίσουν τους λογισμούς τους. Γιατί λογισμούς έχουν όλοι οι άνθρωποι. Δεν υπάρχει άνθρωπος ο οποίος να μην έχει λογισμούς. Μια φορά διηγείται ο Άγιος Παΐσιος, είχε έρθει κάποιος που είχε άρρωστο παιδί. Τον πήρα να το δω μέσα στο εκκλησάκι. Όταν άκουσα το πρόβλημά του, του είπα για να τον βοηθήσω. Κάτι πρέπει να κάνεις κι εσύ για να βοηθηθεί το παιδί σου. Μετάνοιες δεν κάνεις, νηστεία δεν κάνεις, χρήματα δεν έχεις για να κάνεις ελεημοσύνες. Πες στο Θεό, Θεέ μου, δεν έχω κανένα καλό να θυσιάσω για την υγεία του παιδιού μου. Θα προσπαθήσω τουλάχιστον να θυσιάσω το τσιγάρο. Να το κόψω. Ο καημένος συγκινήθηκε και μου υποσχέθηκε πως θα το κάνει. Πήγα να του ανοίξω την πόρτα για να φύγει και εκείνος άφησε το τσακμάκι και τα τσιγάρα μέσα στο εκκλησάκι κάτω από την εικόνα του Χριστού. Εγώ δεν το πρόσεξα. Μετά από αυτόν μπήκε ένας νεαρός στο εκκλησάκι, κάτι ήθελε να μου πει και ύστερα βγήκε έξω και κάπνιζε. Του λέω, παλικάρι, δεν κάνει να καπνίζεις εδώ, πήγαινε λίγο πιο πέρα. Μέσα στην εκκλησία επιτρέπεται να καπνίζεις, μου απαντά εκείνος. Αυτός τι είχε συμβεί? Είχε δει το πακέτο με το τσακμάκι που είχε ο πατέρας του άρρωστου παιδιού αφήσει επάνω μέσα στην εκκλησία και έβαλε λογισμό ότι καπνίζω. Βλέπετε τι είναι ο λογισμός? Είναι αυτό το πράγμα το οποίο το συναντάμε ανά πάσα στιγμή. Ανά πάσα στιγμή. Στην οδήγηση, στο σπίτι μας, στη δουλειά μας, στους φίλους μας, στο τηλεφώνημα. Κάτι μου είπε, κάτι άκουσα, κάτι είδα, κάπως το πήρα. Αυτό το κάπως το πήρα είναι ο λογισμός. Έτσι λοιπόν το θέμα μας είναι μεγάλο. Ούτε μπορούμε ούτε και προτιθέμεθα να το εξαντλήσουμε. Μερικές αφορμές μόνον θα δώσουμε, βασιζόμενοι στο γεγονός ότι όλη η ακαταστασία, όλη η ταραχή και όλη η αμαρτία μας ξεκινούν από τους λογισμούς. Φυσικά και όλη η αρετή. Γράφει πάλι ο Άγιος Παΐσιος, θα τον επικαλεστώ γιατί είναι σύγχρονος Άγιος και μας τα λέει πολύ εύπεπτα και κατανοητά στη δική μας γλώσσα και στην εποχή. Όλη η πνευματική ζωή στον λογισμό βασίζεται. Η πρόοδος στην πνευματική ζωή από τον λογισμό εξαρτάται. Γιατί το μυαλό μας γυρίζει συνέχεια. Το μυαλό μας δεν μπορεί να μείνει άδειο. Και γι' αυτό το λόγο όλη τη μέρα γυρίζει και μαζεύει σαβούρα και σκουπίδια ως επιτοπλίστων. Ειδήσεις, πολιτική επικαιρότητα, εγκληματικότητα, η καθημερινότητα, οι συζητήσεις με τους άλλους, τα κουτσομπολιά, οι δημόσιες αντιπαλότητες, η εν γέννη βρωμιά που δεν είναι μονάχα με λόγους αλλά είναι και με εποπτικό υλικό, όλα αυτά λοιπόν έρχονται και μπαζώνουν το μυαλό μας, την καρδιά μας και διαρκώς σκεπτόμαστε. Και με την ευκαιρία να πω και ένα θέμα στο οποίο προσωπικά έχω μια μικρή ευαισθησία. Είναι τόσο σημαντικό το θέμα των λογισμών που απορώ μερικές φορές με εμάς τους κληρικούς και με κληρικούς οι οποίοι βγαίνουν σε επίσημη θέση και ομιλούν και θεολόγους και λένε δεν καταλαβαίνουμε τη λειτουργία και βρίσκουν την λύση ότι θα πρέπει τη Θεία Λειτουργία να τη μεταφράσουμε για να την καταλαβαίνουμε. Αλλά δεν έχουμε προσέξει ένα θέμα. Ότι τη Θεία Λειτουργία δεν μπορούμε να τη ζήσουμε και να συμμετάσχουμε σε εκείνη όταν όλη τη βδομάδα το μυαλό μας γυρίζει αδέσποτο τι δεκακίσε και προσπαθούμε εμείς 20 λεπτά που θα έρθουμε να ανάψουμε ένα κερί να έχουμε συμμετοχή στη Θεία Λειτουργία. Αυτό δεν μπορεί να γίνει.
και το μυαλό μας είναι σκόρπιο. Εδώ καθόμαστε να πούμε 2 λόγια προσευχής το βράδυ και το μυαλό μας γυρίζει δεξιά και αριστερά. Συνεπώς, απορώ πραγματικά πως αντί να κάνουμε αυτοκριτική εμείς οι χριστιανοί του 2026 και μάλιστα οι θεολόγοι και οι κληρικοί και να πούμε «Ρε παιδιά, για σταθείτε μια στιγμή. Μήπως πρέπει να μαζέψουμε λίγο το λογισμό μας. Μήπως πρέπει να κοιτάξουμε κάπου αλλού στην πνευματική μας εσωτερική καλλιέργεια και αντί να προσπαθούμε με εξωτερικές λύσεις να βρούμε απαντήσεις σε δευτερευούσης σημασίας θέματα. Δηλαδή, αν πούμε τις πόρτες στη Θεία Λειτουργία θα αλλάξει κάτι. Το έχω πραγματικά πολύ μεγάλη απορία και το έχω ρωτήσει δημόσια εδώ και 15-20 χρόνια. Τι θα βγει, τι θα αλλάξει με έναν άνθρωπο ο οποίος έχει σκόρπιο το μυαλό του, ο οποίος δεν έχει προετοιμαστεί καταλήλως και αντί να του πούμε παιδάκι μου κοίταξε να δεις, έλα εδώ μήπως μαζέψουμε λίγο τα λογικά μας, να συμμαζευτούμε, να κάνουμε την προσευχή μας, από βραδείς να μαζέψουμε τους λογισμούς μας και να πάμε στη λειτουργία και ας αφήσουμε τις μεταφράσεις κατά μέρος. Εμείς έχουμε πάρει ένα μοναδικό δρόμο και λέμε να μεταφράσουμε τη Θεία Λειτουργία για να λύσουμε το πρόβλημά μας. Ο Θεός να μας λυπηθεί. Ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακος λέει πάνω σε αυτό ότι θα δούμε την ώρα που χτυπάει η καμπάνα και συναθρίζονται ορατά οι αδελφοί στο ναό, συγκεντρώνονται αοράτως και οι εχθροί. Την ώρα που σηκωνόμαστε να πάμε στην εκκλησία, μας προτρέπουν να ξανακοιμηθούμε. Κάτσε λέγουν μέχρι να συμπληρωθούν οι προημιακοί ύμνοι και μετά πήγαινε στην εκκλησία. Άλλοι πάλι ενώ είμαστε στην προσευχή μας φέρνουν ύπνο, άλλοι μας κάνουν να πεινάμε, άλλοι μας προτρέπουν να κουμπίσουμε στον τοίχο σαν δήθεν κουρασμένοι και άλλοι μας προκαλούν χασμουριτά. Άλλοι μας θυμίζουν τα γραμμάτια και τα συμβόλαια και τους τραπεζικούς τόκους. Νομίζω ότι αυτό περιγράφει την κατάστασή μας. Αλλά μην πάμε και μακριά. Όλη αυτή η κατάσταση έχει πολλούς αιώνες πίσω ιστορία από την ημέρα που ο Αδάμ και η Εύα πίστεψαν στο λογισμό τους και στην εισήγηση του διαβόλου. Τι λογικότερο άραγε και τι φυσικότερο να πλησιάσεις τον απειγορευμένο καρπό και να τον δεις ρεαλιστικά. Και είδεν η γυνή ότι καλόν το ξύλον εις βρόσιν και ότι αρεστόν της οφθαλμής ειδήν και ωραίον εστί το κατανοήσε. Ο Όφης έχει δίκιο. Ο απαγορευμένος καρπός σε προκαλεί από κάθε άποψη. Έτσι η Εύα, καθώς βλέπει τον καρπό, αισθάνεται καθολικά γοητευμένη. Δεν βρίσκει μέσα τις δικαιολογίες αντιδράσεως στον διάλογό της με τον Όφη. Στην ασθένεια της ψυχής και στη θεραπεία της διαδραματίζουν κεφαλαιώδη ρόλο η λογική και οι λογισμοί. Η έννοια των λογισμών είναι η κεντρικότερη στην νηπτική παράδοση της Εκκλησίας μας. Η νήψη στα κείμενα αυτά, με προεξάρχουσα την φιλοκαλία, νοείται κυρίως ως η ασκητική του πιστού έναντι των λογισμών. Ο Άγιος Ησύχιος ο Πρεσβύτερος αναφέρει «Νήψη είναι μια μόνιμη σταθεροποίηση του λογισμού και στάση του στην πύλη της καρδιάς. Βλέπει και ακούει τους κλέφτες λογισμούς να έρχονται». Έτσι λοιπόν είναι τεράστια η σημασία που αποδίδει η ορθόδοξη ασκητική παράδοση στο θέμα των λογισμών. Χρειάζεται εδώ να κάνω μια σύντομη διευκρίνηση ότι η ψυχή του ανθρώπου, κτισμένη, δημιουργημένη από το Θεό, όπως και το σώμα, είναι λογική και νοερά. Αλλά αυτό που λέμε σήμερα εμείς λογική δεν είναι αυτό το οποίο μας καθορίζει. Πολύ βαθύτερα, μέσα στο βάθος της ψυχής υπάρχει ο νους, ο οποίος έχει την νοερά ενέργεια, αλλά η λογική και η νοερά ενέργεια δεν ταυτίζονται. Στην εποχή μας, σαν ένα αποτέλεσμα και υποπροϊόν αυτής της καταρρεύσεως με την παράβαση του Αδάμ και της Εύας και την έκπτωση από τον παράδεισο και την εξορία τους, ο λόγος, η λογική, πήρε το πάνω χέρι και έγινε υπερτροφική έναντι του νου. Ο νους είναι που γνωρίζει τον Θεό, ο νους ήταν κατασκευασμένος και είναι κατασκευασμένος ώστε ο άνθρωπος να προσιλώνεται και να αφοσιώνεται στον Θεό
Και η λογική είναι, ας το πω έτσι, ο γραμματέας για να διατυπώνει και να περιγράφει με λόγους αυτά τα οποία ζει στο βάθος η ψυχή, ο νους του ανθρώπου. Με το νου ο άνθρωπος γνωρίζει τον Θεό. Εμείς μερικές φορές λέμε τη λέξη νους και τον ταυτίζουμε με την διάνοια. Αυτό είναι μια παγίδα της δικής μας εποχής, της νεωτερικής και μετανεωτερικής. Γι' αυτό και ο Καρτέσιος έλεγε «σκέπτομαι, άρα υπάρχω», συγκεντρώνοντας και μάλλον επικεντρώνοντας το ενδιαφέρον και την αξία του ανθρώπου στη σκέψη του. Η διάνοια απλώς κάνει διανοητά όσα εμπειρικά ζει ο νους του ανθρώπου. Έτσι λοιπόν ο νους έχει σκοτιστεί καθώς έχει εγκλωβιστεί στη λογική, στο περιβάλλον και στα πάθη. Και όλη η ασκητική προσπάθεια του ανθρώπου είναι ο νους να αποδεσμευτεί από όλο αυτό. Δεν είναι ο άνθρωπος να γίνει λίγο καλύτερος, δεν είναι μια αυτοβελτίωση, δεν είναι μια ηθική απλώς πρόοδος του ανθρώπου, αλλά είναι μια θεραπεία του. Ας μην ξεχνάμε ποιος είναι ο υπότιτλος της Φιλοκαλίας. Είναι μια συλλογή έργων των Αγίων Πατέρων, δια των οποίων ο νους καθαίρεται, φωτίζεται και τελειούται. Αυτή είναι, με λίγα λόγια, οι τρεις λέξεις της Ορθοδόξου παραδόσεώς μας. Τι κάνει ο χριστιανός μέσα στη χριστιανική του ζωή και πού επιδιώκει να φτάσει. Να καθαριστεί από την αμαρτία, από τα πάθη, από τους λογισμούς, από την δέσμευσή του στο περιβάλλον, να φωτιστεί μέχρι να τελειωθεί. Στο λογιστικό λοιπόν μέρος της ψυχής, στη σκέψη, ενεργούν οι λεγόμενοι λογισμοί και από αυτούς αρχίζει η εξέλιξη της αμαρτίας. Οι λογισμοί είναι θύρα εισόδου της αμαρτίας. Με τους λογισμούς διεξάγεται ένας αόρατος πόλεμος, εσωτερικός αγώνας, αγώνας του νοός, έργο της καρδίας. Αυτόν τον αγώνα υποδηλώνει ο Απόστολος Παύλος λέγοντας «Ουκ έστιν ημίν υπάλληλοι προς αίμα και σάρκα, αλλά προς τα σαρχάς, προς τα εξουσίας, προς τους κοσμοκράτορας του σκότους του αιώνος τούτου, προς τα πνευματικά της πονηρίας εν της επουρανίης». Γι' αυτό εκείνος που θέλει να καθαρίσει τον εσωτερικό του κόσμο, να απαλλαγεί από την αμαρτία, να ελευθερωθεί από την αιχμαλωσία του νου, πρέπει να προσέξει το λογιστικό από την επίδραση των λογισμών, που είναι τελικώς δοκιμασίες που εν τέλει δυναμώνουν τους πνευματικούς αγωνιστές. Από την αντιμετώπιση τους εξαρτάται ο πνευματικός θάνατος ή η πνευματική ζωή. Χρήγαρ όλον τον αγώνα του ανθρώπου εν της λογισμής εκτελήν, λέει ο Άγιος Μακάριος ο Αιγύπτιος, τον οποίο γιορτάσαμε την προηγουμένη Δευτέρα. Πρέπει εκεί να είναι επικεντρωμένος ο άνθρωπος και να προσέχει τους λογισμούς του. Αν κάποιος θέλει να θέσει τέρμα στις εξωτερικές και εσωτερικές αμαρτίες και αν επιθυμεί να ελευθερώσει από τα πάθη την ψυχή του, οφείλει να καταπολεμήσει τους λογισμούς του. Συνεπώς, δεν είναι ο αγώνας μας να αντιμετωπίσουμε ένα εξωτερικό αντικείμενο, δεν μας φταίει κάτι απ' έξω, αλλά μας φταίει κάτι από μέσα. Δεν είναι κακά καθεαυτά τα αντικείμενα, αλλά οι λογισμοί μας για αυτά. Είναι ανώφελο να απομακρύνουμε ή να απομακρυνθούμε από αυτά. Ουδέν των υπό του Θεού κτισθέντων και γεγονότων εστί κακών. Κακή είναι η χρήση που επιφυλάσσουμε στα αντικείμενα εξαιτίας των κακών παραστάσεων. Λέει ο Άγιος Μάξιμος Ομολογιστής, εν το νοήουν εστί το εύτου της χρήσαστε ή κακός. Εμείς δίνουμε νόημα ανάλογα με την κατεύθυνση που έχει ο εσωτερικός μας κόσμος. Και είναι ισόβιος αυτός ο πόλεμος, αδιάκοπος και ανεξάρτητος της προαιρέσεώς μας. Έως θανάτου ου δύναται ο άνθρωπος μη έχει λογισμούς και πόλεμον. Μέχρι τέλους θα βασανιζόμαστε από τους λογισμούς και τον πόλεμό τους. Και ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός, τούτους τους 8 λογισμούς, αυτούς τους 8 γενικούς λογισμούς της πονηρίας και της κακίας, παρενοχλήν μεν ή μη παρενοχλήν, τον ου και εφημίνεστην. Δεν βρίσκεται αυτή η επιλογή, δηλαδή το να μην μας παρενοχλούν οι λογισμοί, δεν βρίσκεται στη δική μας εξουσία. Εκείνο όμως το οποίο μπορούμε να κάνουμε είναι να τους αντιμετωπίζουμε. Ας έρθουμε λίγο πιο συγκεκριμένα
να δούμε τι σημαίνει λογισμοί, γιατί το επαναλαμβάνουμε και μερικές φορές ίσως δεν έχουμε σαφή εικόνα. Είναι μια πνευματική επίδραση που προσεγγίζει απ' έξω τον άνθρωπο. Πρωταρχικό στάδιο μορφοποιήσεως είναι η εμφάνιση μιας εικόνας στο εσωτερικό οπτικό πεδίο του ανθρώπου. Οι Άγιοι Πατέρες λογισμούς δεν εννοούν απλώς τις σκέψεις, αλλά τις εικόνες και τις παραστάσεις κάτω από τις οποίες πολλές φορές υπάρχουν και συμπαρασύρονται αντίστοιχες κάθε φορά σκέψεις. Οι εικόνες μαζί με τις σκέψεις λέγονται λογισμοί. Δηλαδή, σκέψη είναι και μία μαθηματική σκέψη. Ένας λύνει μια εξίσωση. Αυτό δεν είναι λογισμός. Αυτό είναι υπολογισμός, ας το πω έτσι. Αλλά λογισμός είναι όταν μαζί με μία εικόνα ανακαλέσω μία εικόνα στο οπτικό μου πεδίο μου εμφανιστεί και το οποίο μετά αμέσως μετασχηματίζεται και σε σκέψη. Οι εικόνες μαζί με τις σκέψεις λέγονται λογισμοί. Και μάλιστα κυρίως πρέπει να μας απασχολήσουν οι σκέψεις που επιμένουν, όχι απλώς μια σκέψη που πέρασε και έφυγε, αλλά μια σκέψη που έρχεται, ξανάρχεται, μας ενοχλεί, επιμένει. Αυτή τη σκέψη τη λέμε λογισμό. Πολλές φορές έρχονται και πρόσφατα πάλι ήταν πολύ διαυγής η εξομολόγηση και η αναφορά αυτή κάποιος χριστιανός ο οποίος ανέφερε στην εξομολόγησή του όχι μια αμαρτία με την έννοια της πράξεως, της διαπράξεως αυτής της αμαρτίας, αλλά με την έννοια ότι στο εργασιακό του περιβάλλον υπήρχε ένα πρόσωπο το οποίο διαρκώς επί μία διετία του απασχολούσε τη σκέψη. Δεν προχώρησε στην εφαρμογή του λογισμού, αλλά ήδη και το γεγονός ότι αυτή η σκέψη επέμενε σημαίνει ότι εκεί απάνω είχε μία αγκύλωση, είχε κάπου γατζωθεί, είχε βρει ένα πέρασμα αυτή η σκέψη και γατζώθηκε μέσα του και του άρπαξε την ψυχή. Με αποτέλεσμα ο ίδιος να υποφέρει. Αυτή λοιπόν είναι που λέμε η επίμονη σκέψη. Δεν είναι ότι πέρασε φευγαλέα μια ιδέα, δεν της έδωσα κι εγώ σημασία, θα το δούμε αυτό παρακάτω, αλλά κυρίως πρέπει να εστιάσουμε στη σκέψη η οποία γίνεται επίμονη και μάλιστα μπορεί να γίνει τόσο επίμονη που να αποκτήσει και χαρακτηριστικά ψυχιατρικά, έτσι, να γίνει και ιδεολειψία, αυτό που λέμε έμμονες ιδέες. Πολλοί άνθρωποι υποφέρουν από τις έμμονες ιδέες. Από τις ιδέες τις ψυχαναγκαστικές. Αυτό μερικές φορές έχει ανάγκη και από πνευματική βοήθεια, αλλά όταν πλέον έχει εγκατασταθεί στον άνθρωπο μία ορισμένη νοοτροπία, ίσως εκεί χρειάζεται και η συνδρομή ενός ειδικού της ψυχικής υγείας για να μπορέσει ο άνθρωπος να απεγκλωβιστεί, διότι ίσως υπάρχουν και νευρολογικοί ιατρικοί λόγοι. Κατά περίπτωση όμως, ο αγώνας κατά των λογισμών προϋποθέτει ακριβή γνώση του τρόπου δράσεως των λογισμών. Έχουμε δύο γενικές αιτίες. Είναι η ανθρώπινη και η δαιμονική. Όταν λέμε ανθρώπινη εννοούμε τις διαθέσεις, τις ροπές, τις κλίσεις, τις τάσεις, είτε επικτήτου είτε εμφύτου χαρακτήρος του ανθρώπου. Λέγει ο Άγιος Ιάκωβος στην καθολική του επιστολή, έκαστος δε πειράζεται υπό της ιδίας επιθυμίας, εξελκόμενος, μαγνητίζεται και δελεαζόμενος. Αυτή είναι η περίληψη του εσωτερικού μας αγώνα. Και απ' την άλλη υπάρχει και η πλευρά του διαβόλου. Η ανθρώπινη πλευρά, αυτό που λέμε τάσεις, κλίσεις, διαθέσεις, δεν είναι τόσο απλοποιημένη. Μπορούμε να την υποδιαιρέσουμε στα εξής. Πρώτον, στο γεγονός ότι είμαστε κληρονόμοι του προπατορικού αμαρτήματος. Εμείς δεν είμαστε ένοχοι για το προπατορικό αμάρτημα. Δεν κάναμε εμείς την παράβαση. Ο Αδάμ και η Εύα την έκανε. Αλλά είμαστε κληρονόμοι των συνεπειών αυτής της αμαρτίας και συνοπώς είμαστε κληρονόμοι της φθαρτότητας και της παθητότητας και εν συνεχεία και της θνητότητας. Όλα αυτά είναι τα στοιχεία τα οποία μας οδηγούν να έχουμε τάσεις, κλίσεις, κληρονομικές αιτίες. Είναι η επιβάρυνση δηλαδή του ψυχοσωματικού μας οργανισμού, της ολότητάς μας ως ανθρώπων,
άλλος έτσι, άλλος αλλιώς. Η δεύτερη αιτία που προκαλεί τους λογισμούς στον άνθρωπο είναι τα αισθητήρια όργανα. Και μάλιστα ο προφήτης Ιερεμίας, όπως ερμηνεύουν οι Άγιοι Πατέρες, λέει «ανέβη θάνατος δια των θηρίδων», εννοώντας θηρίδες τις 5 αισθήσεις. Από τις 5 αισθήσεις μπαίνει πολλές φορές ο θάνατος. Οι παραστάσεις, εμείς πώς έχουμε πρόσβαση στον κόσμο που μας περιβάλλει? Μόνο μέσω των αισθήσεων. Τα μάτια μας, τα αυτιά μας, η αφή, η γεύση, έτσι καταλαβαίνουμε και συμμετέχουμε στη ζωή και στον κόσμο και στην πραγματικότητα. Αν διακόψουμε, αν γίνει blackout στις αισθήσεις μας, τότε είναι αυτό που πολλές φορές διαβάζουμε και στην επικαιρότητα, τον βρήκα, λέει, χωρίς τις αισθήσεις του. Έπαυσε η επικοινωνία με τον εξωτερικό κόσμο. Τρίτη αιτία, μαζί λοιπόν με τις αισθήσεις, υπάρχει και αυτό το οποίο συντελεί στην παραγωγή αισθητηριακών εντυπώσεων, και σε αυτό, ειδικά στην εποχή μας, είναι η τεχνολογία. Ξέρετε, πολλοί γονείς το ζουν αυτό εμπειρικά χωρίς να μπορούν να το ας πούμε τεκμηριώσουν. Το ζουν όμως, το καταλαβαίνουν. Βάζουν στα παιδιά απαγορεύσεις, όχι το κινητό. Έτσι. Δεν είναι μονάχα το θέμα ότι χάνει χρόνο, είναι και το θέμα ότι ο άνθρωπος, το παιδί, μαθαίνει να είναι εξαρτημένος από την παροχή αισθητηριακών ερεθισμών. Αυτό είναι ένα τεράστιο πρόβλημα της εποχής μας, το οποίο βεβαίως δεν φταίει το κινητό, αλλά φταίει ο τρόπος με τον οποίο εγώ χειρίζομαι το κινητό. Έτσι, δεν φταίνε τα πράγματα, αλλά φταίνε οι δικές μου οι διαθέσεις. Και βλέπουμε ότι επιβεβαιώνεται αυτό το οποίο ψέλνουμε στους αναβαθμούς. Ξέρετε, κανένας δεν ακούει τον όρθρο, όχι κανένας, οι περισσότεροι. Εκ νεότητός μου πολλά πολεμή με πάθη. Εκ νεότητός μου δηλαδή είμαι παιδάκι 5 χρονών και από τότε με πολεμούν τα πάθη τα οποία είναι κληρονομιά από τον Αδάμ και την Εύα. Και βεβαίως τρίτη αιτία είναι τα πάθη τα οποία φωλιάζουν στον άνθρωπο. Οι προλήψεις, όπως λένε οι πατέρες, δηλαδή παλιές αμαρτίες, ενθυμίσεις, οι οποίες βρίσκονται στη μνήμη και στη φαντασία και βρίσκουν αφορμή και ανακοινούν και αναμοχλεύουν εναντίον μας εμπαθείς λογισμούς. Οι δαίμονες επίσης, που είναι βασική αιτία των λογισμών, πώς δρούν? Δρούν μέσω των αισθήσεων. Βρίσκουν αυτό το κανάλι για να μπορέσει ο διάβολος να επηρεάσει τον ψυχικό μας κόσμο. Οι λογισμοί, λόγοι των δαιμόνων εισί και των παθών πρόδρομοι, λέει ο Άγιος Γρηγόριος ο Συναήτης. Και βεβαίως και οι πατέρες γνωρίζουν και τη δύναμη που έχει το υποσυνείδητο, δηλαδή η αποθήκη αυτή βιωμάτων, συναισθημάτων, τραυμάτων ψυχικών, τα οποία είναι αποθηκευμένα στον άνθρωπο και τα οποία κλέπτους είναι ημάς λανθανόντος και λεπτός επισερχόμενοι και μας δημιουργούν ακούσια, χωρίς και εμείς να το θέλουμε, μία υποδούλωση. Στα Ευαγγέλια λοιπόν ακούμε συχνά τον Κύριο να αναφέρει ότι οι λογισμοί προέρχονται μέσα από την καρδιά. Εκ γάρ της καρδίας εξέρχονται διαλογισμοί πονηροί, φόνοι, μοιχείε, πορνείε, κλοπέ, ψευδομαρτυρίε, βλασφημίε. Ο Ευαγγελιστής Λουκάς αναφέρει ότι εισήλθε διαλογισμός στους μαθητάς του Χριστού το τις αν ή μείζων αυτών. Και αλλού ο δε Ιησούς ειδών των διαλογισμών της καρδίας αυτών, επιλαβόμενος πεδίου έστησεν αυτό παρέ αυτό. Και όταν ενεφανίστη ο Κύριος τους μαθητές του μετά την Ανάσταση, τους είπε τι τεταραγμένοι εστέ και γιατί διαλογισμοί αναβαίνουσιν εν τες καρδίες ημών. Όλα αυτά και πολλά άλλα χωρία δείχνουν ότι οι διαλογισμοί έρχονται μέσα από την καρδιά του ανθρώπου. Βεβαίως, ο νους είναι εκείνος ο οποίος προσβάλλεται από τον λογισμό, αλλά επειδή μέσα στο βάθος, στην καρδιά ενεργούν τα πάθη, για τον οποίο ο διάβολος λαμβάνει αφορμή να κινήσει τους δικούς του λογισμούς, γι' αυτό λέγεται στα Ευαγγέλια ότι βγαίνουν μέσα από την καρδιά οι διαλογισμοί.
Και γι' αυτό και ο Κύριος λέει καθαρίστε πρώτα το μέσα του ποτηρίου. Το μέσα του ποτηρίου είναι η καρδιά μας. Βεβαίως υπάρχουν και οι αγαθοί λογισμοί. Δεν είναι όλοι οι λογισμοί που μας έρχονται κακοί. Ο πατήρ Βασίλειος το είπε αυτό στην αρχή. Αλλά το πρόβλημα δεν είναι με τους αγαθούς λογισμούς που είναι πάντα λιγότεροι και ποτέ δεν ξέρουμε ποιοι είναι οι αγαθοί λογισμοί, αλλά οι λογισμοί οι οποίοι μας παρασύρουν στην αμαρτία. Εν πάση περιπτώσει, ένα γενικό κριτήριο είναι ότι όταν ένας λογισμός μας δημιουργεί χαρά και άνεση, αυτό μάλλον είναι από τον Θεό. Όταν όμως ένας λογισμός μας δημιουργεί αναστάτωση, ταραχή, λύπη, αυτό είναι από τον διάβολο. Αλλά και πάλι είναι πολύ χοντροκομμένο αυτό το οποίο λέω, διότι η διάκριση των λογισμών είναι ένα πολύ μεγάλο χάρισμα που το έχουν οι διακριτικοί. Ο Άγιος Μάξιμος Ομολογητής κάνει μία ανατομία ακόμα βαθύτερη στους λογισμούς και τους χωρίζει σε 3 μέρη, τους εμπαθείς λογισμούς. Λέει λοιπόν ότι ο λογισμός συνίσταται από το πράγμα. Πράγμα τι είναι? Ας πούμε το χρυσάφι, για να το κάνουμε έτσι λίγο ρεαλιστικό. Νόημα είναι η υψηλή μνήμη του χρυσού, δηλαδή ο σκοπός του, η χρήση του. Ποιο είναι η έννοια του χρυσού? Να κάνω συναλλαγές, να μπορώ να αποκτήσω αυτά τα οποία θέλω, έτσι, το χρήμα. Πάθος είναι η φιλία άλογος ή μίσος άκριτον απέναντι σε αυτό το πράγμα. Δηλαδή όταν παθιαστώ με το χρυσάφι, με τα χρήματα, τότε αυτό αυτομάτως γίνεται κακό. Έτσι λοιπόν, νόημα εμπαθές είναι ο σύνθετος λογισμός που αποτελείται από πάθος και από νόημα. Δηλαδή, προσκολώμαι σε ένα πράγμα το οποίο από μόνο του δεν είναι κακό, αλλά εγώ συνάπτω μαζί του μια κακή ανάρμοστη σχέση. Και παραγνωρίζω φυσικά τον σκοπό του. Έτσι μπορεί ένας λογισμός να ξεκινήσει κακός, αλλά αν αποδεσμεύσω με την ασκητική μέθοδο που γνωρίζουν οι Άγιοι, αν αποδεσμεύσω το νόημα από το πάθος, τότε ο λογισμός γίνεται απλός, αποσύνθετος, γίνεται απλός και έτσι φεύγει το πάθος και μένει μόνο το νόημα και έτσι είμαι ψύχρεμος και άνετος χωρίς αμαρτία. Υπάρχουν λογισμοί ανάλογα με τα πάθη. Όσα πάθη υπάρχουν, τόσοι και λογισμοί. Είπαμε νωρίτερα, ο Άγιος Κασιανός τους διαιρεί σε 8 γενικές κατηγορίες: γαστριμαργία, πορνεία, φιλαργυρία, οργή, λύπη, ακηδία, καινοδοξία και υπερηφάνεια. Αλλά άλλοι πατέρες όπως ο Άγιος Μάξιμος τους ονομάζουν 3, τους γενικότατους λογισμούς που ανταποκρίνονται στα 3 γενικότατα πάθη του ανθρώπου, στα μεγάλα, τα οποία είναι η φιλιδονία, η φιλοδοξία και η φιλαργυρία ή φιλοκτιμοσύνη. Σε αυτά τα 3 γενικά πάθη αντιστοιχούν οι 3 πειρασμοί του Χριστού στην έρημο. Ο πρώτος πειρασμός τον θυμόμαστε, έτσι. Είπε «Ειν αηλήθιοι ούτι άρτη γένονται». Είναι ο λογισμός, η κακία, το πάθος της φιλιδονίας, το οποίο ξεκινάει από την πείνα και τη δίψα, από μια βιολογική ανάγκη και εκτρέπει τον άνθρωπο για να δαιμονοποιήσει την ζωή και να δώσει το πρωτείο στον υλικό παράγοντα και όχι στον Θεό. Ο δεύτερος πειρασμός, αν είσαι Υιός του Θεού πέσε από το πτερίγιο του ναού, είναι η φιλοδοξία, όπου ο διάβολος τι κάνει? Προτείνει έναν τρόπο θεώσεως, όπως τότε στον Αδάμ και στην Εύα, ο οποίος τρόπος θεώσεως δεν είναι του Θεού τρόπος, αλλά είναι του διαβόλου. Με αποτέλεσμα ο άνθρωπος να προσπαθήσει να αποθεωθεί διειδίων μέσων. Και ο τρίτος πειρασμός, ταύτα πάντα σοι δώσω, είναι η φιλαργυρία, η ειδωλοποίηση του κόσμου, να αποκτήσει ο άνθρωπος εξουσία οικονομική και πολιτική, ώστε να κυριαρχήσει με αυτά και όχι δια της δυνάμεως του πνεύματος. Και να υπάρξει μια κοσμική, εγκόσμια βασιλεία, αυτό το οποίο ζούμε στην καθημερινή μας ζωή και ειδικά τον τελευταίο χρόνο με έναν πολύ εύγλωτο τρόπο να επιβληθεί μια
παγκόσμια, ας το πω έτσι, πραγματικότητα ειρήνης δήθεν, με έναν μονάρχη ο οποίος θα διαφεντεύει όλους τους υπόλοιπους και αυτό θα είναι στηριγμένο πάνω στα όπλα και στην υλική ισχύ. Οι λογισμοί είναι η αρχή του πολέμου του διαβόλου εναντίον μας. Λέει ο Άγιος Παΐσιος, όπως ο εχθρός πριν κάνει επίθεση με το πυροβολικό βομβαρδίζει με την αεροπορία τα οχυρά για να τα σπάσει, έτσι και ο διάβολος πρώτα βομβαρδίζει με λογισμούς τον άνθρωπο και ύστερα του επιτίθεται. Αν δεν χαλάσει τον λογισμό του ανθρώπου, δεν επιτίθεται, γιατί ο άνθρωπος αμήνεται με τον καλό λογισμό. Έτσι λοιπόν, ότι ο άνθρωπος έχει ροπή προς την αμαρτία, το γνωρίζουν οι Άγιοι Πατέρες πριν ακόμη ενεργήσει ο διάβολος. Ο διάβολος είναι εκείνος ο οποίος δίνει την δυνατότητα στη ροπή που έχει ο άνθρωπος από το προπατορικό αμάρτημα, είπαμε, από τις συνέπειες, από την ευαλωτότητα του ανθρώπου να κινηθεί προς την αμαρτία. Και ο διάβολος απλώς σουβλίζει, συνταβλίζει τον άνθρωπο για να πραγματοποιήσει αυτή τη ροπή του. Έτσι οι πατέρες τονίζουν τον διαλεκτικό χαρακτήρα που έχει διάπραξη της αμαρτίας. Συζητάω με την αμαρτία πριν την διαπράξω, όποια αμαρτία κι αν είναι αυτή, και αν ενεργοποιηθεί και γίνει πράξη, έστω και σε ένα κλάσμα του δευτερολέπτου γίνεται μια εσωτερική συζήτηση. Ο ανθρώπινος νους μέχρι να φτάσει στη διάπραξη του φόνου επί παραδείγματι έχει γίνει ολόκληρο στρατηγείο. Έχει προηγηθεί ολόκληρη διαδικασία και μελέτη μέχρι να ολοκληρωθεί. Το να περάσει λοιπόν απλώς από το νου μας μία απλή σκέψη, μία εικόνα, δεν είναι αμαρτία, δεν ευθυνόμαστε γι' αυτό. Από τη στιγμή όμως που θα ανοίξουμε την πόρτα στη σκέψη αυτή και αρχίσουμε να συζητάμε, να σκεπτόμαστε αυτή την εισήγηση, αυτό το λογισμό, τότε ο λογισμός παίρνει μέρος μέσα μας και γίνεται ένας κυρίαρχος λογισμός και είναι η αφετηρία προς την αμαρτία. Από το νου, από την διάνοια, κατεβαίνει το τηλεγράφημα στην καρδιά και κάνει τον άνθρωπο θηρίο. Πώς εξελίσσεται λοιπόν ο λογισμός? Έρχεται ο λογισμός και τον διώχνεις αμέσως. Αυτό δεν είναι πτώση, δεν είναι αμαρτία. Έρχεσαι και τον συζητάς, αυτό είναι πτώση. Έρχεται, τον δέχεσαι λίγο και μετά τον διώχνεις. Αυτό είναι μισή πτώση. Γιατί και τότε έχεις πάθει ζημιά επειδή μόλυνε ο διάβολος το νου σου. Δηλαδή είναι σαν να ήρθε ο διάβολος και του είπες «Καλημέρα, τι γίνεται, καλά, κάτσε να σε κεράσω». «Α, ο διάβολος είσαι, φύγε τώρα». Αφού είδες ότι είναι ο διάβολος, τι τον έβαλες μέσα? Τον κέρασες και θα σου ξανάρθει. Αυτά έτσι απλοποιημένα, όπως τα λέει ο Άγιος μας, οι προγενέστεροι πατέρες τα κατατάσσουν και τα κατηγοριοποιούν στα εξής 6 διακριτά στάδια του νοητού αοράτου αυτού πολέμου. Η προσβολή, ο συνδυασμός, η συγκατάθεση, η υποδούλωση ή η αιχμαλουσία, η ενέργεια, η διάπραξη της αμαρτίας και το πάθος πλέον που είναι η μονιμοποίηση. Η προσβολή δεν μας προκαλεί αμαρτία. Είναι ένας απλός λογισμός, μια εντύπωση η οποία εισέρχεται στην καρδιά και εκδηλώνεται στο νου. Όπως είπαμε, με τον ίδιο τρόπο που ήρθε στον Κύριο και του είπε η εισήγηση «Πε είναι οι λύθοι ούτι άρτη γένονται». Αυτή είναι η εισήγηση. Από εκεί και πέρα, μετά την προσβολή, δηλαδή την πρώτη επίθεση την οποία κάνει ο διάβολος, ακολουθεί ο συνδυασμός. Είναι η συζήτηση. Πιάνω κουβεντούλα μαζί του και αρχίζω και γλυκαίνομαι. Αυτό όλο αρχίζει να φανερώνει ότι ασχολούμαι με το λογισμό εκουσίως, δεν με αναγκάζει κανένας. Αυτό είναι το κυριότερο στοιχείο. Και συνεπώς τότε αρχίζει πια το ποντικάκι να τρώει το τυράκι και να πέφτει στη φάκα. Η συγκατάθεση, είπαν οι πατέρες, είναι η κάμψη της ψυχής. Συγκατατίθεται και εδώ πλέον είναι η οριστική πλέον αμαρτία, όπου η προαίρεση και η θέλησή μας γύρισε, έκλεινε στο κακό. Εκεί μέσα είναι το λεπτό σημείο, εκείνο το κρίσιμο σημείο στο οποίο γύρισε τούμπα η θέλησή μας και δελεάστηκε και ακολουθεί τον λογισμό. Οπότε
Είναι θέμα χρόνου να εχμαλωτιστεί ο άνθρωπος και να προσχωρήσει στο κακό και να διαπράξει την αμαρτία. Αν ο άνθρωπος δεχτεί τη συζήτηση, ανοίγει την πόρτα στον πονηρό λογισμό, δηλαδή στον κλέφτη. Δημιουργεί φιλία και τότε πια εύκολα οδηγείται στη συγκατάθεση. Ο άνθρωπος τώρα, με πρωταγωνιστή τον εαυτό του στα άδυτα της ψυχής του, επιτελεί την αμαρτία. Κατακρίνει, βλασφημεί, πορνεύει, μοιχεύει, διαπράττει φόνους και αμέτρητα εγκλήματα. Και δεν μένει τίποτε άλλο παρά το τέταρτο στάδιο της αμαρτίας, που είναι η ενεργός διάπραξή της. Από τον άνθρωπο ο οποίος προηγουμένως εχμαλωτίστηκε από τον λογισμό και δεν τον ορίζει πλέον το λογισμό του, αλλά ορίζεται από αυτόν. Είναι το δράμα και η περιπέτεια όλων των ανθρώπων. Μερικές φορές στην εξομολόγηση έχουν δυσκολία οι άνθρωποι να αντιληφθούν και πολλές φορές, ας το πω έτσι, εξομολογούνται αμαρτίες για λογισμούς τους οποίους δεν έχουν δεχθεί μέσα τους, απλώς τους βομβαρδίζει ο λογισμός μια-δυο φορές. Αλλά μια απλή εξήγηση για να το καταλάβουμε είναι η εξής, ότι είμαστε νύχτα στο σπίτι μας και ακούμε την πόρτα, το κουδούνι να χτυπάει κάποιος στις 2 η ώρα τα μεσάνυχτα. Ανοίγει κανένας εκείνη την ώρα την πόρτα? Ακόμα και αν σου φωνάξουν βοήθεια, πονάει το χέρι μου, πονάω, πεθαίνω, θα ανοίξουμε εύκολα την πόρτα μας χωρίς να λάβουμε μέτρα? Δεν θα ανοίξουμε. Και να το πω και λίγο διαφορετικά, αν είναι και μια γυναίκα μόνη της στο σπίτι και ακούει μια βροντερή φωνή, άνοιξέ μου, πονάω, θα φοβηθεί. Αυτό θα κάνουμε κι εμείς. Θα φοβηθούμε, διότι δεν ξέρουμε αυτός ο οποίος φωνάζει και επικαλείται ένα σωρό επιχειρήματα και ντύνεται ένα σωρό ρούχα και μας καρεύεται, τι μπορεί να μας σκαρώσει. Δεν ανοίγουμε την πόρτα. Το πολύ πολύ ρίχνουμε μια ματιά και ειδοποιούμε την αστυνομία. Επικαλούμαστε το Χριστό, Κύριε Ιησού Χριστέ ελεησόν με. Έλα εσύ μάζεψέ τον. Δεν ξέρω εγώ τι είναι αυτός. Δεν ξέρω. Μάζευτε τον. Αν αυτή την απλοποιημένη παράσταση την κάνουμε εικόνα μέσα μας, θα δούμε ότι έτσι πραγματοποιείται κυρίως το θέμα των λογισμών και η προσβολή. Έρχεται μια ιδέα, την ενστερνιζόμαστε, αμέσως πειθόμαστε. Έρχεται κάποιος και μας λέει κάτι, ξέρεις, ο πατήρ Βασίλειος, τον είδα αυτό. Αμέσως εγώ το παίρνω μέσα μου. Δεν λέω, μια στιγμή. Δεν τον είδα εγώ, τον είδω άλλος. Πώς το εγώ το εσωτερικεύω και το κάνω κτήμα μου και πεποίθησή μου? Μήπως να κάνουμε αναγωγή στη διδασκαλία που κάθε μέρα δεχόμαστε από την τηλεόραση και από τα μέσα επικοινωνίας? Είναι ο βομβαρδισμός με λογισμούς. Ο ένας έτσι, ο άλλος αλλιώς, ο παράλληλος αλλιώς. Έχουμε χάσει το μπούσουλα. Στο τέλος το μυαλό μας παθαίνει σύγχυση. Στον αόρατο πόλεμο, στο 34ο κεφάλαιο, για να δούμε δηλαδή πώς εξελίσσεται ο λογισμός, έχουμε ένα παράδειγμα από τον Άγιο Νικόδημο τον Αγιορείτη. Όταν ένας άρρωστος υποφέρει με υπομονετική θέληση την αρρώστια του, ο εχθρός που γνωρίζει ότι με τον τρόπο αυτό εκείνος μπορεί να αποκτήσει την αρετή της υπομονής, έτσι αρρώστια, του παρουσιάζει μπροστά του πολλά καλά έργα που θα μπορούσε να κάνει αν βρισκόταν σε κατάσταση υγείας, και φροντίζει να τον πείσει ότι αν ήταν υγιής θα μπορούσε να υπηρετήσει καλύτερα τον Θεό και να ωφελήσει και τον εαυτό του και τους άλλους. Αφού του βάλει αυτές τις επιθυμίες, τις αυξάνει λίγο-λίγο και τον κάνει να θορυβείται και να ταράζεται, γιατί δεν μπορεί να τις πραγματοποιήσει. Στο τέλος με ικανότητα τον καταφέρνει ώστε να μην υπομένει πλέον την αρρώστια του, όχι αυτός καθεαυτός την αρρώστια του σαν αρρώστια, αλλά από το γεγονός ότι εμποδίζεται δήθεν να πραγματοποιήσει εκείνες τις αρετές που με πολλή όρεξη επιθυμεί να κάνει. Έτσι, αφού τον φέρει σε αυτό το σημείο, με πολλή ικανότητα του κλέβει από το νου εκείνο το σκοπό που είχε για να υπηρετήσει δήθεν καλύτερα το Θεό και να αποκτήσει περισσότερες αρετές. Κι έτσι, άλλο δεν του αφήνει, παραγυμνεί και μόνη την επιθυμία του να ελευθερωθεί από την αρρώστια. Επειδή όμως σύμφωνα με τη θέλησή του δεν του περνά, συγχύζεται και ταράζεται σε τέτοιο σημείο
που γίνεται τελείως ανυπόμονος και έτσι φτάνει ο άθλιος να πέσει στην κακία της ανυπομονησίας από την αρετή της υπομονής που εξασκεί το από πριν, χωρίς να το καταλαβαίνει καθόλου. Λίγο-λίγο διολίστησε. Λίγο-λίγο διολίστησε. Θα το πω λίγο πιο χοντροκομμένα, με ένα παράδειγμα που είναι γνωστό και από τα γεροντικά. Είναι ένας μοναχός. Περνάνε πολλά χρόνια, κάνει πρόοδο στο μοναστήρι. Ναι. Λοιπόν, κάποια στιγμή αυτός ο ασκητής του μπαίνει ιδέα ότι τώρα που έχεις εδώ 20 χρόνια στο μοναστήρι να βοηθείς και τους άλλους ανθρώπους. Αρχίζει λοιπόν αυτός ο λογισμός και περνάει μέσα του. Λίγο-λίγο τον εσωτερικεύει, λίγο-λίγο αρχίζει να τον γλυκαίνει, λίγο-λίγο αρχίζει να το πιστεύει αυτό και του γίνεται εσωτερικό φρόνημα. Κάποια στιγμή ανοίγει την πόρτα και βγαίνει στον κόσμο να αρχίζει να κάνει διδασκαλία. Αλλά δεν ξέρει εκεί τι τον περιμένει. Και ότι είναι μια πολύ ωραία παγίδα την οποία του έστησε ο διάβολος και λίγο-λίγο τον έβγαλε από το μοναστήρι. Οι παλαιοί πατέρες ήταν κάθετοι σε αυτό. Κάθετοι. Δεν βγαίνεις από το μοναστήρι. Διαβάστε και τα τελευταία, ας πούμε, γεροντικά τα οποία έχει εκδώσει η Μονή Παρακλήτου ως οικιακές μορφές του 20ου αιώνα. Να δείτε εκεί οι παλαιοί πατέρες ήταν άκαμπτοι σε αυτό. Ο άλλος είχε να βγει 70 χρόνια, βγήκε μονάχα όταν χρειάστηκε γιατρό. Δεν έβγαιναν από το μοναστήρι τους. Όλο αυτό το οποίο ζούμε σήμερα είναι ελαφρώς στην κόψη του ξεραφιού, που αλωνίζουν άνθρωποι και μάλιστα στο διαδίκτυο. Ποιος ο λόγος? Εκεί είναι ένα θέμα, είναι πολύ λεπτό θέμα να δούμε τι είναι αυτό που κάνει αυτός ο άνθρωπος. Γι' αυτό λέμε ευλογία. Έχει ευλογία. Αν το κάνει με υπακοή, έχει καλός. Δεν ακούει το λογισμό του, αλλά ακούει το γέροντά του, ακούει τον ηγούμενο. Αλλά όλοι έχουν ρωτήσει κάποιον. Να το πω πολύ απλούστερα, μέσα σε ένα σπίτι. Γιατί έχω τώρα μια παρόμοια περίπτωση. Και αυτό δημιουργεί τις προϋποθέσεις οριστικής ρήξεως. Ο σύζυγος έχει καλύτερη οικονομική δυνατότητα και χτίζει μόνος του σπίτι. Αυτό δεν είναι οικογένεια. Μόνος του κάνει το λογισμό του. Κάνει το λογισμό του. Έτσι, αυτό είναι ένα επίσης χοντροκομμένο παράδειγμα για να δούμε ότι οι λογισμοί δεν είναι στη σφαίρα, ας πούμε, του φανταστικού ή μακριά στα μοναστήρια, στο Άγιον Όρος, ξέρω κι εγώ, στο Σινά. Είναι μέσα μου. Μέσα στα σπίτια. Όταν λοιπόν κρατάει μέσα του τους λογισμούς, τους επεξεργάζεται, τότε αυτοί αναπτύσσονται και έρχεται ο νους στη συγκατάθεση και στην πράξη, όπως κλωσάει η κότα τα αυγά, τα οποία ζωογονούνται, έτσι και οι λογισμοί μη φανερούμενοι ζωογονούνται και εις έργα προβαίνουσιν και ο άνθρωπος βυθίζεται στην αμαρτία. Χάνεται φυσικά η παρησία προς τον Θεό και αρχίζει ο όλος άνθρωπος να αποδιοργανώνεται. Χωρίζεται από τον Θεό και προξενούνται και άλλες σωματικές ανομαλίες. Αυτά τα οποία ειδικά στην εποχή μας έχουν πολύ πολύ μεγάλη έξαρση. Το άγχος, τα αυτοάνοσα, οι ανασφάλειες έχουν φυσικά και βιολογικούς, σωματικούς λόγους. Αλλά πυροδοτούνται οι σωματικές ασθένειες από τους λογισμούς. Ένα απλό παράδειγμα, όταν κάποιος έχει έναν βασανιστικό λογισμό, μπορεί να κοιμηθεί το βράδυ? Μπορεί να κοιμηθεί. Αυτό είναι η πρώτη σωματική συνέπεια. Λέει στο γεροντικό Αββάς Θεόδωρος, έρχεται ο λογισμός και ταράσει με. Με ταράζει και στο τέλος μου σπάει τα νεύρα. Γι' αυτό πολλές φορές βλέπουμε ανθρώπους που δεν τους έχεις μιλήσει, δεν σε ξέρουν κλπ. Και είναι αναστατωμένοι, μόλις σε δουν αμέσως αρχίζουν και γαυγίζουν. Μια στιγμή, τι έχει συμβεί? Δεν σου μίλησα, δεν σου έκανα κάτι και απορούμε. Είναι ο λογισμός. Το ξέρετε εκείνο το περιστατικό με το γρίλο, ένα ανέκδοτο. Το θυμάστε? Είναι ακριβώς η περιγραφή σε μορφή ανεκδότου του λογισμού. Τι είναι αυτό? Ένας, θα το πω πολύ γρήγορα, μένει στην έρημο από το λάστιχο και σκέφτεται πώς να πάει να βρει λάστιχο να φουσκώσει, να επισκευάσει τέλος πάντων τη βλάβη. Πάει πιο εκεί, βλέπει στο βάθος ένα φως. Λέει, εκεί είναι το σπίτι. Τι θα μου πούν?
Θα μπω μέσα και θα τους πω γεια σας, έχω το λάστιχό μου σκασμένο, θέλω ένα γρίλο. Κι αν είναι μόνη της μια γυναίκα, κι αν έχει σκυλί, κι αν έχει και δεν μπορεί και θα μου πει εκείνος δεν μπορώ και τέλος πάντων κατασκευάζει διάφορα σενάρια για να μην σας κουράζω. Στο τέλος καταλήγει, φτάνει εκεί, μπαίνει μέσα στο σπίτι, του ανοίγουν οι άνθρωποι, του λένε τι θέλεις, άντε στο καλό εσείς και ο γρίλος σας. Δηλαδή έχει πλάσει ο ίδιος μέσα στον εαυτό του, μέσα του τα σκέφτεται όλα αυτά και στο τέλος είναι εκνευρισμένος με τον εαυτό του. Δεν του φταίει κανένας. Μόνος του τα έβαλε με τη σκέψη του και αναστατώθηκε. Επίσης ακολουθεί η προσκόλληση στα φθαρτά και στα υλικά πράγματα. Όλη η έννοια μας έτσι σήμερα είναι η ανάπτυξη, η οικονομική ευημερία, η απόκτηση υλικών αγαθών. Δεν συζητιέται τίποτε άλλο. Ο άνθρωπος σήμερα δεν έχει κανένα άλλο ενδιαφέρον. Τέρμα. Να είμαστε σίγουροι γι' αυτό ότι δεν υπάρχει κανένα άλλο ενδιαφέρον. Όλη η συζήτηση γίνεται γύρω από αυτό. Και τα εργασιακά, και τα επαγγελματικά, και τα οικογενειακά κατατείνουν εκεί. Στο πώς θα αποκτήσουμε υλικά αγαθά με την προοπτική πια να βρούμε 2 μέτρα για να ενταφιαστούμε. Οι λογισμοί σαπίζουν, σκουλικιάζουν και μετά κατατρώνε και συντρίβουν τον άνθρωπο. Μένομεν όλων των χρόνων ημών σιπόμενοι εκ των λογισμών ημών, καταλήλων και συντρίβοντες εαυτούς. Φαρμακωνόμαστε έναντι των άλλων με υποψίες, κακίες, εκδικητικότητα. Έτσι, με την αποδοχή των λογισμών, ο διάβολος αποκτά κυριαρχία και μπορεί να φτάσει μέχρι το ακραίο σημείο της αυτοχειρίας ο άνθρωπος. Αυτοί οι οποίοι αυτοκτονούν, δεν αυτοκτονούν έτσι απλά τους ήρθε μια στιγμή η ιδέα, αλλά το μαγειρεύουν για πολύ χρόνο. Γιατί έχει γίνει πλέον ο άνθρωπος υποχείριος του διαβόλου. Πάβει να λειτουργεί το λογικό με τις εντολές του Θεού, υποσκελίζει τις εντολές του Θεού, λέει η εντολή του Θεού, για να πω πάλι ένα χοντρό παράδειγμα, λέει η εντολή του Θεού και η διήγηση της Παλαιάς και της Καινής Διαθήκης και των Αγίων Πατέρων ότι η ομοφιλοφιλία είναι αμαρτία. Τέλος. Άλλο ο άνθρωπος και άλλο η αμαρτία. Έρχεται λοιπόν τώρα ο κυβερνητικός εκπρόσωπος και μας κάνει διδασκαλία ότι η ομοφιλοφιλία δεν είναι αμαρτία. Ξέρει αυτός. Αυτομάτως τι κάνει, βάζει την ιδέα σε πολλούς ανθρώπους και την πιστεύουν αυτή την ιδέα, δεν έχουν τρόπο να αμυνθούν και συνεπώς υπερσκελίζουν και αντικαθιστούν αυτό που λέει η εντολή και η λογική του Θεού με τη δική τους λογική. Φτιάχνουμε λοιπόν εμείς ένα δικό μας τρόπο για να σκεπτόμαστε, ο οποίος αντιπαραβάλλεται και αντιτίθεται στην λογική του Θεού. Το να διακρίνουμε λοιπόν τους λογισμούς, όπως είπαμε, αν είναι καλοί ή κακοί, είναι ένα μεγάλο χάρισμα και μια μεγάλη αρετή, αλλά έχει σημασία διότι στην εποχή μας ο διάβολος έχει μεταλλαχθεί, ξέρει να μεταμφιέζεται, έρχεται σαν μια ωραία πιστική φρέσκια ιδέα ή ιδεολογία. Μια ωραία ιδέα. Αποτέφρωση. Περιβαλλοντολογικά είναι πάρα πολύ ωραία, ενθουσιάζονται οι άνθρωποι. Θα κερδίσουμε χώρο. Δεν θα έχουμε αυτό το φαινόμενο του αδιαχώρητου στα νεκροταφεία. Να, βλέπετε, επιχειρηματολογία. Έρχεται σαν μια ιδεολογία λοιπόν, σαν ένας άνθρωπος με χαρίσματα, σαν πολιτικός με ευγλωτία, αλλά και σαν ένας ιεροκήρυκας που θα σε συναρπάσει με τις ομιλίες του και θα σε σύρει πολύ μακριά ενδεχομένως και από το Θεό. Πώς θα καταλάβουμε ότι πίσω από ένα τέτοιο λογισμό δυνητικά βρίσκεται ο διάβολος? Λέει η Αγία Γραφή στις παροιμίες: «Έστιν οδός ή δοκή παρανθρώπης ορθή είναι». Υπάρχει δρόμος που φαίνεται στους ανθρώπους ότι είναι καλός. Τα δε τελευταία αυτής έρχεται εσπιθμένα άδου, αλλά η κατάληξή της στο τέλος της οδηγεί στον θάνατο. Κάποιος είπε στον Αβά Ποιμένα: «Αβά, έχω πολλούς λογισμούς και κινδυνεύω από αυτούς». Τον πήρε ο Αβάς Ποιμένας και του λέει:
έξω από το μοναστήρι, άπλωσον των κόλπων σου και κράτησον τους ανέμους. Του λέει, άνοιξε την αγκαλιά σου και πιάσε τους ανέμους. Μπορείς? Όχι. Δεν μπορούμε κι εμείς να τα βάλουμε με τους λογισμούς. Εκείνο που μπορούμε είναι να μην τους δεχτούμε. Αλλά να τους εμποδίσουμε να έρχονται είναι ακατόρθωτο. Έτσι, σημασία έχει η πρόληψη, όπως γενικά και στη σωματική αγωγή. Η προληπτική αγωγή έγκυται στον αγώνα να μην επιτρέψει ο αγωνιστής χριστιανός να εισχωρήσει ο λογισμός του και να αχμαλωτήσει το νου του. Τι μας είπε ο Απόστολος Παύλος την Κυριακή πρώτων φώτων, απευθυνόμενος στον Απόστολο Τιμόθεο, «Σι δε νύφε εν πάση». Δηλαδή, να έχεις επαγρύπνηση, όπως ακριβώς κάνει ο στρατιώτης που είναι φρουρός σε ένα στρατόπεδο. Όταν λοιπόν παλιότερα και τώρα όσοι έχουν απομείνει να κάνουν τη στρατιωτική τους θητεία, μάθαιναν ότι όταν είσαι φρουρός, οποιοσδήποτε και να πλησιάσει τον ανακρίνεις και του λες στάσου, alt, τι. Αυτή λοιπόν η ανάκριση, αυτή η επαγρύπνηση, αυτή η φυλακή του νοός είναι το πρώτο. Και στην πατερική ελληνική γλώσσα ονομάζεται νύψη, δηλαδή εγρήγορση. Ο αγώνας και η αγωνιστική προσπάθεια του χριστιανού ανθρώπου για τη σωτηρία του συνοψίζεται στην δυνατότητά του να αντιμετωπίζει τον πονηρό λογισμό και συνεπώς ο προβολέας της νύψεως του νου πρέπει να είναι συνεχώς στραμμένο στο ταμείο της καρδιάς του, το οποίο την θόλωση εποφθαλμιά ο διάβολος. Αυτή ειδικότερα η νύψη της ψυχής, η φυλακή των λογισμών, καλείται νοερά ησυχία και δεν είναι απλώς ησυχία από τα ραδιόφωνα και από τις τηλεοράσεις, αλλά είναι εσωτερική ησυχία, ο άνθρωπος να ηρεμεί και να ησυχάζει από τις προσβολές και από την υποδοχή και τη συζήτηση με τους λογισμούς. Ένας προληπτικός λόγος λοιπόν είναι η αποφυγή των αιτίων που προκαλούν τους λογισμούς και όσα προβλέπει η ασκητική της Εκκλησίας μας. Παραδείγματος χάρη η νηστεία. Πολλοί άνθρωποι, χριστιανοί, αντιτίθενται στην νηστεία για ποικίλους λόγους και επιχειρηματολογίες. Γιατί έχουν πιστέψει σε αυτό το λογισμό ότι η νηστεία κάνει κακό. Η νηστεία κάνει πολύ καλό και η νηστεία βοηθάει τον άνθρωπο να αντιμετωπίζει τους λογισμούς. Ένας άνθρωπος ο οποίος έχει γεμίσει την κοιλιά του με φαγητά και πίνει ποτά και είναι μισομεθυσμένος σε όλη του την καθημερινή ζωή, αυτός ο άνθρωπος πια έχει βαρύνει. Δεν μπορεί να φυλάξει το στρατόπεδό του, ούτε μπορεί να αντισταθεί και να πει στάσου, ποιος είσαι εσύ που μπαίνεις. Είναι σουρωτήρι ο νους του. Μπαίνουν και βγαίνουν διαβόλοι και τριβόλοι και αλωνίζουν. Ενώ με την νηστεία ο άνθρωπος αποκτά μία επιτήρηση. Επίσης ο φόβος του Θεού, και όταν δεν τον έχουμε χαρισματικά, τουλάχιστον να δημιουργούμε την αίσθηση της παρουσίας του Θεού, ότι μας βλέπει ο Θεός. Η νηστεία λοιπόν, η αγρυπνία και η προσευχή, δεν χρειάζεται ταραχή και όχι διάλογος. Ο Άγιος Σοφρόνιος του Έσεξ γράφει τα εξής για τη διδασκαλία του Αγίου Σιλουανού. Έλεγεν ο Άγιος Σιλουανός ότι στην πείραν των Αγίων Πατέρων είναι δυνατόν να είδουμε διαφόρους τρόπους πολέμου προς τον λογισμόν, αλλά ο καλύτερος είναι να μη εισέρχεσαι κατ' ουδένα τρόπον εις συνομιλίαν με ταυτού του λογισμού. Ο νους, εάν αρχίσει να συνδιαλέγεται με τον λογισμόν, θα συναντήσει την αδιάκοπον ανάπτυξή του και παρασυρώμενος θα αποχωριστεί της μνήμης του Θεού, και τούτο ακριβώς είναι ο σκοπός των δαιμόνων. Ένας άλλος τρόπος, τον οποίο το βλέπουμε στο γεροντικό, είναι η μετατόπιση του χρόνου πραγματοποίησεως του λογισμού. Ερχόταν ο λογισμός στον Αβά Θεόδωρο και στον Αβά Λούκιο να φύγετε από το μοναστήρι. Και τι κάνανε? Έλεγαν κοίταξε να δεις, θα το μετατοπίσουμε για μετά το καλοκαίρι, για μετά το χειμώνα, και έτσι για 50 χρόνια χλέβαζαν τον διάβολο. Δεν θα μπορέσουμε να τα βγάλουμε πέρα με το λογισμό αν το συζητήσουμε, διότι και 50 δικηγόροι να μαζευτούν δεν θα μπορέσουν να αντιμετωπίσουν τα επιχειρήματα του λογισμού. Φυσικά η προσευχή και η επίκληση του ονόματος του Χριστού που παροντοποιεί τη Θεία Χάρη δημιουργούν αυτήν την
αυτό το κλίμα της αντιμετωπίσεως των λογισμών και βεβαίως η εξαγόρευσή τους σε έμπειρο πνευματικό. Να πηγαίνουμε να εξομολογούμαστε, να τα λέμε στο πνευματικό χωρίς πολλά λόγια, διότι ανήρα σύμβουλος εαυτό πολέμιος. Να βάζουμε ένα ερωτηματικό, να διαβάζουμε το Ευαγγέλιο, τους βίους των Αγίων που έχουν πολύ νόημα, έχουν πολύ χάρη και ειρηνεύουν την ψυχή και ο άνθρωπος μπορεί με αυτόν τον τρόπο να αντιμετωπίζει ευκολότερα τους λογισμούς. Αλλά ένα τελευταίο το οποίο κρατάω για την αγάπη σας είναι αυτό το οποίο ο Άγιος Παΐσιος το δίδασκε πολύ συστηματικά και το βλέπουμε στα βιβλία τα οποία έχουν καταγράψει τις συμβουλές του, όχι ως τελικό στάδιο. Το τελικό στάδιο είναι ο νους να γίνει εννοηδής και να έχει μόνο μία σκέψη, το Θεό. Όχι να έχει μόνο καλούς λογισμούς γενικά, αλλά σαν ένα προστάδιο ο Άγιος Παΐσιος πρότεινε να έχουμε καλό λογισμό, να δεχόμαστε όλα τα πράγματα με καλό λογισμό. Η καλύτερη επιχείρηση είναι να φτιάξει ο άνθρωπος ένα εργοστάσιο καλών λογισμών. Όλη η βάση είναι ο καλός λογισμός. Αυτό είναι που ανεβάζει τον άνθρωπο. Να τα παίρνουμε όλα δεξιά και να μην εξετάζουμε παραδείγματος χάρη την ιδιοτροπία του άλλου γιατί το έκανε και πώς το έκανε. Ένας καλός λογισμός ισοδυναμεί με μια πολύωρη αγρυπνία. Μια μέρα πήγε στο γέροντα ένας δημοσιογράφος, τον οποίο δεν στέργιωνε καλός λογισμός. Όλα τα έβλεπε με κακό λογισμό. Άρχισε λοιπόν να ρωτά το γέροντα διάφορα πράγματα και να τον στενοχωρεί. Σε μια στιγμή ρωτά το γέροντα: γιατί γέροντα κάθεστε εδώ πέρα μέριμνος στην ησυχία σας και δεν πηγαίνετε έξω να βοηθήσετε τον κόσμο που πνίγεται από τα προβλήματα? Βλέπετε τι ωραία, να βοηθήσουμε, η φιλανθρωπία. Τότε ο γέροντας με ανεβασμένο λίγο τον τόνο της φωνής του λέει: η δική σου μηχανή είναι χαλασμένη και παράγει μόνιμα κακούς λογισμούς. Ό,τι και να δεις, ό,τι και να σου πούν, στραβά θα το πάρεις. Τώρα με βλέπεις εδώ, λες γιατί δεν πάω έξω να βοηθήσω τον κόσμο. Αν πάω έξω θα πεις γιατί, αφού είμαι καλόγερος, γυρνώ μέσα στον κόσμο και δεν κάθομαι στην ησυχία. Λοιπόν, γι' αυτό το λόγο, εγώ μόνο ένα έχω να σου πω και τίποτα άλλο. Να διορθώσεις το χαλασμένο σου λογισμό και να ξέρεις ότι άλλη είναι η δουλειά του σηματοδότη στους πολύβουους δρόμους της Αθήνας και άλλη η δουλειά του φάρου στα έρημα βράχια. Και έλεγε πολύ συχνά και ο Άγιος Παΐσιος ότι οι άνθρωποι είναι χωρισμένοι σε δύο κατηγορίες. Οι μεν είναι σαν τη μύγα που πάνε στις ακαθαρσίες και οι άλλοι είναι σαν τη μέλισσα οι οποίοι πηγαίνουν στα λουλούδια, τα μοσχομυριστά και φτιάχνουν ωραίο μέλι. Ο καθένας μπορεί να διαλέξει σε ποια παράταξη θα είναι, κάτι που το λέει και το Ευαγγέλιο, πάνω στο Σταυρό οι δύο ληστές που συσταυρώθηκαν μαζί με τον Κύριο, ο ένας πήγε στον Παράδεισο και ο άλλος πήγε στην κόλαση, παρότι είχαν και τον παντοδύναμο Θεό ανάμεσά τους. Ούτε ο ίδιος ο Θεός δεν μπορεί, αν και πολύ θέλει να μας βοηθήσει, αν εμείς δεν έχουμε καλούς λογισμούς. Και φυσικά εκείνο που είναι κεφαλαιώδες στην απομάκρυνση των λογισμών είναι η ταπείνωση. Είχαν πάει σε ένα γέροντα και του λέγανε, σε έναν μοναχό, τι ωραία που είναι εδώ αυτό, έλεγε ο γέροντας. Τι ωραίο το φαγητό, ο γέροντας. Τι ωραία που τα έχετε φτιάξει εδώ τα κελιάκια, ο γέροντας. Ο γέροντας. Δηλαδή να μην δέχεται ο άνθρωπος ότι τα κάνει όλα αυτά ο ίδιος, να ταπεινώνεται και με το λόγο και να λέει αυτά είναι του Θεού, αυτά είναι της Παναγίας, αυτά είναι του γέροντα, αυτά δεν είναι δικά μου. Με αυτόν τον τρόπο απομακρύνεται ο λογισμός, ο οποίος συνήθως χτυπάει τους υπερήφανους, γιατί ο μεγαλύτερος και πιο κρυφός λογισμός που έχουμε όλοι μας είναι η μεγάλη ιδέα που τρέφουμε για τον εαυτό μας. Από τη ρύθμιση του λογισμού έρχεται η καθαρότητα του νου, η αδιάλειπτη προσευχή και εν συνεχεία το επιθυμητικό και θυμικό μέρος της ψυχής στρέφεται με πόθο στον Θεό. Όταν ο άνθρωπος ελευθερωθεί με όλη αυτή την ασκητική μέθοδο της Εκκλησίας από την δυναστεία των λογισμών και ο νους και η καρδιά καθαριστούν, τότε πληρούνται από την ενέργεια του Παναγίου Πνεύματος. Η ψυχή απαλλάσσεται από όλες τις πληγές και γίνεται ναός του Τριαδικού Θεού. Ο άνθρωπος γίνεται ο αληθινός ιερεύς της χάριτος του Θεού και προγεύεται ήδη εδώ των αγαθών της Βασιλείας των Ουρανών. Αυτός είναι ο αληθινός, ο
πραγματικός άνθρωπος, ο καταχάριν θεάνθρωπος. Σας ευχαριστώ και είμαι διαθέσιμος για ό,τι θέλετε να συζητήσουμε, αν υπάρχει κάποια ερώτηση.